Όχ, ρε Νάτσο, έλα εδώ να δεις ρε. Ρε εσύ, τι πέτρωμα είναι αυτό? Α, αυτό είναι ένας καφρόλιθος. Καφρόλιθος? Και τι τον κάνουμε τον καφρόλιθο ρε Νάτσο? Τον καφρόλιθο, φίλε μου, αν το βάλεις μέσα σε κρύο νερό και το χτυπήσεις, γίνεται ο καλύτερος καφρές. Και πίνεις εσύ καφρέ? Αμέ, κάθε πρωί. Κοίτα, έχω φέρει και λίγο μαζί μου. Θέλεις? Ρε, βγαίνει καφρός από το στόμα σου. Ρε εσύ καύρισες. Τα σπάει, δεν τα σπάει. Πρωινός καφρές και θα καφρίσετε.